Φωτιά έχει πάρει στην κυριολεξία η ευρύτερη περιοχή στο Μπαχμούτ, καθώς, όπως ανέφερε πριν από λίγο το Ρωσικό Υπουργείο Άμυνας, στην καθιερωμένη ημερήσια έκδοση που δίνει στη δημοσιότητα, οι Ουκρανικές ένοπλες δυνάμεις εξαπέλυσαν χθες πολλαπλές επιθέσεις για να διασπάσουν τη ρωσική άμυνα και από τη βόρεια αλλά και από τη νότια πλευρά της πόλης, χωρίς ωστόσο να τα καταφέρουν αφού όλες οι προσπάθειές τους αποκρούστηκαν. Μάλιστα, το Ρωσικό Υπουργείο αναφέρει επιλέξει, ο εχθρός έκανε τεράστιες προσπάθειες για να διασπάσει την άμυνα των στρατευμάτων μας, θέλοντας έτσι να αναδείξει τη σφοδρότητα των Ουκρανικών επιθέσεων που προφανώς και εντάσσονται στην πολυαναμενόμενη Ουκρανική αντεπίθεση. Τώρα, μιλώντας πιο αναλυτικά για την κατάσταση στην περιοχή, αναφέρθηκε στις ρωσικές μονάδες που συμμετείχαν στις μάχες, δίνοντας και αριθμούς για τις Ουκρανικές απώλειες, όπου και βλέπουμε να υπάρχουν αρκετά τεθωρακισμένα άρματα μάχης, που σημαίνει ότι οι Ουκρανοί χρησιμοποιούν πλέον τα δυτικά τάγκς που τους έχουν σταλεί, αλλά επίσης αναφέρει και τις βαριές απώλειες που υπέστησαν οι ρωσικές δυνάμεις, καθώς σκοτώθηκαν και ο διοικητής της 4ης Μηχανοκίνητης Ταξιαρχίας του Φεκιοφόρων συνταγματάρχης Βιάτζεσλαβ Μακάροφ, αλλά και ο αναπληρωτής διοικητής του Σώματος Στρατού για το Στρατιωτικό Παύλα Πολιτικό Έργο συνταγματάρχης Γευγένη Μπρόμβκο. Επίσης κάνει λόγο για συνολικά 6 επιθέσεις που πραγματοποίησαν οι Ουκρανοί ανατολικά του χωριού Μπογκδάνοβκα και την απόκρουση αυτών από τις ρωσικές δυνάμεις. Το κύριο ζήτημα όμως δεν είναι να δώσουμε τον αριθμό των Ουκρανικών απολειών που υποστηρίζει το Ρωσικό Υπουργείο Άμυνας ότι υπέστησαν οι Ουκρανοί, αλλά πρώτον ότι έχουν ξεκινήσει πολλαπλές και σφοδρές επιθέσεις των Ουκρανών στην ευρύτερη περιοχή του Μπαχμούτ και του Σολεντάρ και πως σε αυτές φαίνεται να παίρνουν μέρος μεγάλος αριθμός τεθωρακισμένων αρμάτων μάχης, το πιθανότερο δυτικής προέλευσης, οπότε ναι, φλέγεται το Μπαχμούτ και έχουμε ήδη εισέλθει σε μια νέα φάση του πολέμου στην Ουκρανία.